I'm only. Oh no. Όσο λένε γιατί γιώχο, μαλάκες πέρα να φύγουμε ρε. Εδώ λοιπόν, όποτε βλέπουμε αυτό το βίντεο να θυμάστε τα παιδιά αυτήν της γκόμενας πίσω με το άσπρο είναι μεγάλο γένο. Πώς βάζει βλέπω. Ωραία μασταράκια. Είναι μεσημέρι και φοράω περούκα της γιαγιάς. Ό,τι και να κάνω θα μιλάω για μας. Πού πάμε Φίλιππε? Θυμώνες. The head of heartbreak. Μαλάκα, αυτός ο σκύλος ήταν ανάμειξη με πρόβατο. Τον είδατε το σκύλο? Εδώ συναντήσαμε μια άγρια μονή. Εδώ παρατηρούμε μια μονή στο μουσικό της χώρο. Κάθεται απαρατήρητη. Ας μην την ενοχλήσουμε Και περιμένει το θύραμα να πάει να ανάψει κεράκι. Το θύραμα. Αν περίπου προχωράει προς τη μονή, δεν την έχει παρατηρήσει λόγω ότι το χρώμα της έχει την ίδια τα ίδια με τους βράχους από πίσω. God. Oh my God, I did. Is this bad? Is this bad? You should pull that out. That shit is not cool. Pull what out? The dart, man. You got a fucking dart in your neck. You're crazy. You're crazy, man. You're crazy. I like you. You're crazy. Είναι πάνω μου! Καπάνω μου να μην έρθει μόνο. Πάρ' το! Αυτή είναι η ζωή. Αυτή είναι η ζωή.